Καλησπέρα. Σήμερα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Εντελώς διαφορετικό. Λοιπόν, αυτά που έχετε συνηθίσει. Αυτά που έχουμε συνηθίσει να κάνουμε. Λοιπόν, θα κάνουμε fast food δεσπιτικό. Το έχω κάνει πάρα πολύ. Πήρε την αντιγραφή, το κάνουν μέτρητη YouTube. Εντάξει, δεν είναι αντιγραφή, εσύ. Ναι, μην το πείτε για αντιγραφή, ναι, οκ. Γιατί ουσιαστικά είναι την αντιγραφή των άλλων. Αυτό ακριβώς. Πιτόγυρο σήμερα. Αν μας αρέσει, κάντε εγγραφή, καμπανάκι, like και πείτε μας στα comment τι άλλο είδους φαγητά θέλετε να κάνουμε. Ναι. Versus παύλα σπιτικό. Αυτό είναι το part 1. Λογικά θα υπάρξουν κι άλλα. Με άλλα φαγητά. Όχι λογικά, θα υπάρξουν κι άλλα. Έχουμε πιτόγυρο. Έχουμε εδώ πέρα έτοιμο το setup. Έχουμε παραγγείλει ήδη. Οπότε τα υλικά τα έχουμε. Θα τα αποφωνογήσουμε σε βάση τιμή, χρόνο και νόστιμο είναι. Ποιότητα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Έχουμε περίπου 15 λεπτά μέχρι να έρθουμε. Υποθέτω. Κάπου εκεί, οπότε παίρνουμε σε 15 λεπτά να κάνουμε το δικό μας. Για να είμαστε σίγουροι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Έχουμε καθαρίσει πατάτες. Πάμε να τις κόψουμε. Τις ψιλοκαθαρίζω. Ναι, πάμε να τις κόψουμε. Για αρχή. Σε προδέρες να το πω, δεν ξέρω πώς να το πω. Πατάτες εσύ, σε πατάτες. Τηγανιτές θα τις κάνουμε. Είμαι λίγο... Μπορείς να κόψεις πατάτα. Μπορώ. Θα τις κάνω χοντρές ή δεν τις κάνω. Όπως θες. Δηλαδή όπως τις κάνω τώρα. Κάτσε να δω. Λίγο πιο λεπτές. Πείτε μας στα comments σε άλλο βίντεο σχετικά με αυτά τα βίντεο με το fast food, δεσπιτικό, τι άλλο να κάνουμε. Γενικά ιδέες βασικά. Ναι. Εδώ πατατούλες, σπιτικές, φρες. Κόψω λίγο με τα ίδια. Κάτσε με ρε. Τι ρε. Καλές είναι εντάξει. Ωραία, θα το εγκρίνει και ο σπίτης. Κόψαμε τις πατάτες. Σε διάφορα σχέδια λίγο άτσαλα. Λίγο άτσαλα, αλλά εντάξει Σε κόπηκα. διάφορα σχέδια. Τώρα να κόψουμε και το πιτόγυρο. Ξεκίνησε κοπή βασικά. Ναι. Εγώ λέω καλώς θα βγει πιστεύω το πιτόγυρο. Μεταξύ έχει υπερβολική ζέστη εδώ πέρα πραγματικά. Ωραία, λοιπόν είναι καλά το γύρο. Ωραία, είναι καλά και το γύρο. Πάμε να το βάλουμε στο φούρνο να ζεσταίνεται σιγά σιγά. Ωραία. Μην καείς. Δεν καίγουμε. Ωραία. Το αφήνουμε. Έτοιμο το section 1. Έχει οι πατάτες έτοιμες. Και τώρα πάμε να τις τηγανίσουμε. Εδώ είναι όλα στην πένα. Είναι όλα όπως πρέπει. Τις βάζουμε σιγά σιγά μέσα. Ναι. Ωραία, είναι έτοιμο. Εντάξει, καλά είναι. Ωραία, είναι κομπλέ. Ναι. Βάλε μια καλή θερμοκρασία. Όχι, αυτό εδώ. Αυτό σαν φούρνος. Α. Να το τηγανίσω θέλω, περίμενε. Ναι. Τα κόψαμε όλα, τα βάλαμε να τηγανιστούν και στο φούρνο. Ναι. Και θα περιμένουμε να τηγανιστούν τα σχέδια να τις αλλάξουμε τέτοια και να γίνουνε. Τώρα σχετικά με το χρόνο, προφανώς και... Θα τα δούμε όταν έρθει το γύρο, αν είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά την τιμή, εμείς πήραμε ένα πακέτο πίτες. Πιο ακριβά. Τα δικά μας βγήκαν πολύ πιο ακριβά. Όχι. Ένα πακέτο πίτες το οποίο κάνει 2 ευρώ, έχει μέσα 10 πίτες, άρα η κάθε πίτα πες 20. Η κάθε πίτα πες 20 λεπτά, άρα η κάθε πίτα 20 λεπτά μέσα, οπότε για ένα γύρο βγάζουμε μια πίταρα 20 λεπτά. Οι πατάτες είχαμε ήδη σπίτι. Ο γύρος κάνει... Γύρω στα 2,5 ευρώ. Ωραία, 2,5 ευρώ γύρος, πες είναι 20 ακόμα λεπτά. 2,70. 2,70. Αλλά το είδανε σπίτι. Ναι. Α, το γιαούρτι που έκανε 2. Να βάλουμε και γιαούρτι. 2,60 παραπάνω βγήκε 5. Το γιαούρτι, δεν ξέρω, το ένα από τα 3 όμως. 1 ευρώ. Έκανε. 75 λεπτά πείτε, γύρω στα 3,5 ευρώ. Όχι, 75 λεπτά, άρα. Κάτσε, ήταν 2,70, συν 75.
Το 1 είπα το 3. Ναι. Είναι και στιβάκια μικρά από τα ενωμένα. 3,45. Ωραία, 4,45 εκεί. Νομίζω. Βγαίνει τόσο. Ωραία, 4,45. Τόσο κάπου εκεί. 3,45 θα δούμε πόσο βγήκε και ο κανονικός ο γύρος. Και ναι, Το κανονικό το πτωγείο κάνει 4,5. Τόσο θα βγει περίπου. μάλλον κερδίσαμε. Στην τιμή είμαστε 1-0. Θα δούμε και στη συνέχεια. Τώρα Θα βάλουμε πάμε... βαθμολογίες από το 1 στο 10. Δεν θα το κάνουμε αστεράκια όπως το κάνουμε πιο πολύ. Θα το δούμε λοιπόν. Πάμε τώρα, περιμένουμε να ψηθούν και. Ναι. Θα περιμένουμε να ψηθούν και να θα γύρω. Να είμαστε εμείς στο χρόνο, ελπίζω. Θα το δούμε αυτό. Δεν σταμάτησε το βίντεο. Λοιπόν, ο γύρος ήρθε. Ήρθα κατευθείαν, δεν το περίμενα, είναι αλήθεια. Οπότε νομίζω στην τιμή. Στο χρόνο χάσαμε. 1-1. 1-1 είναι το Ναι, αλλά σκορ. έχουμε και ποιότητα. Μην Τι? το ξεχνάμε αυτό. Ναι, πάμε να δούμε τώρα ποιο είναι πιο καλό. Χάσαμε στον χρόνο, είμαστε 1-1. Ο γύρος ακόμα ψήνεται, πατάτες τηγανίζονται. Όπου να θα βγάλουμε τις πατάτες, το γύρο θέλει ακόμα λίγο. Ναι. Λοιπόν, και το δικό μας είναι έτοιμο. Σίγουρα 1-1 εμφανισιακά. είναι. Καλά εμφανισιακά. Εμφανισιακά σίγουρα κερδίζει. Εντάξει, μέτραμε εμφάνιση ποιότητα τώρα. Λοιπόν, Οι πατάτες μας είναι έτσι. ναι, είναι λίγο. Α, λοιπόν, Καλές βγήκαν, τώρα δεν η δεγονιά αυτό. Λοιπόν, αυτό δεγονιά. Το οποίο έχει κρυφθεί ολόκληρο. Αυτό δεν βάλαν πολύ. Μάγκες έβαλαν τόσο γύρω μέσα, δεν φαίνεται η πίτα. Λοιπόν, κάνω την πρώτη δεγονιά. Κάτσε, περίμενε. Α, εδώ που έχει την πίτα. Κλασικό πιτόγυρο, οκ. Θα βάλω 8,5 στα 10. Εντάξει. Τώρα θα μου πείτε, ρε Σπύρο, είναι κλασικό πιτόγυρο, ξέρω εγώ πώς το βάθμο. Αυτό είναι τέλειο. Αφάνω. Δοκίμασε, ναι. Του βάζω ένα 9 στα 10. Περίμενε. Όντως καλό είναι. Για σπιτικό είναι τέλειο. 9 στα 10. Περίμενε. Κάνε ένα μεγάλο γωνιά. Κάτσε γιατί. Δεν είναι τέλειο. Όντως. Είναι γαμάτο. Και δεν το λέμε επειδή το φτιάξαμε εμείς. Είναι όντως γαμάτο. Είναι από το κανονικό που είναι καλύτερο. Βασικά, ας το πούμε λεπτομέρειες. Δεν έχει μια τόσο έντονη γεύση στην πίτα. Δηλαδή, αυτό έχει πιο πολύ πίτα. Δηλαδή, το δαγκώνεις και λες, ξέρω εγώ. Εντάξει, θα μου πει η πίτα τι γεύση έχει. Είναι λίγο πιο έντονη η πίτα. Οι πατάτες οι δικές μας, ναι, είναι ψιλοκαμμένες, αλλά εντάξει. Ωραίο. Ναι, ωραίο μαζί είναι το αποτέλεσμα αυτό που μετράει ουσιαστικά. Αυτός φαίνεται ότι είναι γύρος. Ναι. Εγώ προσωπικά θα βάλω και αυτό 8,5. Εγώ αυτό το 9 και αυτό 8. Νομίζω ότι αυτό κερδίζει. Είναι γαμάτο. Το γύρο μέσα εδώ είναι γαμάτο. Εδώ εντάξει και normal πιτόγυρο είναι όλα καλά, αλλά το γύρο που είχε εδώ μέσα είναι γαμάτο. Κερδίζει μια φορά. Απλά εντάξει, Οπότε- το κακό είναι ότι είναι λίγο. Δηλαδή δείτε διαφορά. Α, δεν είναι θήκο. Λοιπόν, το σκορ είναι 2-1 λοιπόν. Κερδίζει το δικό μας. Αυτά. Αν είστε καινούργιοι, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή, καμπανάκι, like και να μας πείτε σχόλια τι άλλο θέλετε να κάνουμε. Έχω φάγα καμένη πατάτα. Σπιτικό με fast food, είναι ωραίο. Το πιτόγυρο ναι, πατάτα όχι. Ωραία, σπιτικό fast food με. Αυτά, ναι. Είμαστε άνθρωποι τι θέλετε να κάνουμε. Γενικά τι άλλα βίντεο θέλετε να κάνουμε. Και Μην εμείς μας δίνετε μόνο ιδέες για fast food γενικά. Γενικά, Αλλά βέβαια. κυρίως αυτό το βίντεο για fast food. Ναι. Και εμείς τα λέμε σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο. Bye! Bye.